Γεια σας παιδιά, σήμερα σας παρουσιάζω κινητό της εταιρείας Huawei Honor 4 Play στο κανάλι μας Gadget Span. Κινητό Honor 4 Play. Είναι 5 inches οθόνη, HD οθόνη 1280x720 IPS με 2000 mAh μπαταρία, με 2 SIM κάρτες. Μαζί με το κινητό έρχεται μια σιλικόνη θήκη, καλώδιο USB για συγχρονισμό και φόρτιση κινητού, και φορτιστής για 1 A και adapters για τις ευρωπαϊκές μπρίζες. Όπως σας είπα, 5 inches οθόνη, είναι μεγάλο κινητό, όμως κάθεται πάρα πολύ καλά στο χέρι, χωρίς να ενοχλεί, χωρίς να σπέσει από τα χέρια. Τα κουμπιά είναι έτσι ώστε μπορούμε να απαντάμε, να ανοίγουμε και να ανεβάζουμε φωνή χωρίς να μας ενοχλεί μέσα στην πορεία. 2000 mAh μπαταρία, ενσωματωμένη μπαταρία. Μπορεί να είναι μικρή μπαταρία, αλλά όμως φτάνει για αρκετές μέρες, θα σας δείξω πιο μετά. Από αριστερά δεν έχουμε τίποτα, ούτε κομπιά ούτε τίποτα. Από πάνω έχουμε είσοδος για ακουστικά. Από δεξιά έχουμε για να μεγαλώσουμε και να βγάλουμε τη φωνή, άνοιγμα κινητού. Από κάτω έχουμε είσοδος USB με μικρόφωνο. Από πίσω έχουμε 8 MP κάμερα. Έχουμε μικρόφωνο για εγγραφή βίντεο. Το βίντεο γράφεται σε HD μορφή. Flash. Αυτά. Ας να ανοίξουμε το κινητό για να δείτε. Μπροστά έχουμε κάμερα 2 MP. Όλες τις αισθητήρες που χρειάζονται. 3 κουμπιά επιστροφή, home και menu. Δεν φωτίζονται, αλλά έτσι πως πέφτει φως από την οθόνη φαίνεται και μες στη νύχτα. Βλέπετε το ηχείο είναι πολύ δυνατό. Ανοίγει πάρα πολύ γρήγορα. Είναι τετραπύρινος. Είναι της εταιρείας επεξεργαστής της εταιρείας Qualcomm Snapdragon 410. Να σας δείξω στο αντούτο τεστ που έχουμε κάνει. Στο αντούτο μαζεύει 20.000 πόντους. Να δείξω τις πληροφορίες. Huawei, λειτουργικό 444 Android, επεξεργαστής Qualcomm Snapdragon 410, επεξεργαστής για γραφικά Adreno 306 για ανάλυση 1280x720, 8 MP κάμερα πίσω. Ο χώρος είναι μνήμη RAM, είναι στα 1 GB με 8 GB χωρικότητας διαθέσιμη, είναι γύρω στα 5 GB, 4 πινές στα 64 bit. Είναι αρκετά γρήγορο επεξεργαστής που μπορεί να σας κάνει όλες τις δουλειές που θέλουμε. Multi-touch είναι στα 10 δάχτυλα, είναι πολύ καλό. GPS test που έχουμε κάνει πιάνει πάρα πολύ γρήγορα GPS, όπως βλέπετε 15 δορυφόρους μπορεί να πιάσει. Αυτό είναι μέσα στο δωμάτιο. Τώρα θα σας δείτε τι μπορεί να κάνει έξω. Όπως σας είπα, είναι 2000 mAh μπαταρία, όμως το UI, το κινητό είναι φτιαγμένο έτσι ώσπου μπορεί να σας κρατήσει ως 2 μέρες μπαταρία αν χρησιμοποιείτε για κλήσεις λίγο ίντερνετ με 4G ανοιχτό. Το κινητό υποστηρίζει και 4G, όπως βλέπετε. Μπορεί να σας πάει ως 2 μέρες. Άμα είστε φαν του ίντερνετ και είστε κάθε μέρα στο ίντερνετ με 4G, ανοιχτό Wi-Fi, όλα, μία μέρα ολόκληρη μπορεί να σας βγάλει χωρίς φόρτιση.
Είναι IPS, όπως σας είπα, φαίνεται από όλες τις γωνίες. Είναι πολύ καλή οθόνη, η Huawei βάζει πάρα πολύ καλές οθόνες. Αν δεν κάνω λάθος, σου βάζει οθόνες της Sharp. Ας να δούμε λίγο την κάμερα, η 8 MP. Έχει αυτοφόκους, πιάνει πάρα πολύ καλά γρήγορα. Μπορεί να σας βγάλει οτιδήποτε φωτογραφίες. Και είναι ιδανικό για selfie, με 2 MP κάμερα. Είναι της Huawei κάμερα. Το κινητό υποστηρίζει ελληνικά. Λίγο στις ρυθμίσεις. Βλέπετε είναι και ελληνικά. Βέβαια δυστυχώς κάποιες δεν έχουν μεταφράσει τόσο καλά. Κάποια παραμένουν ή στα αγγλικά. Το κινητό, το UI του κινητού είναι της Huawei, δικιά τους έκδοση είναι. Είναι πάρα πολύ καλή, όπως υπάρχει γρήγορη κίνηση εδώ, για μερολόγιο, αριθμομηχανή, φακό. Δεν είναι πολύ δυνατός βέβαια φακός, αλλά μέσα στη νύχτα μπορεί να μας σώσει από πολλά. Το κινητό είναι πάρα πολύ γρήγορο, τετραπύρινο στα 1200 Hz, όμως είναι 64 bit. Δηλαδή μην κοιτάτε ότι τα 8 πύρινα είναι καλύτερα, γιατί πλέον τα 64 bit τετραπύρινα βάζουν κάτω τα 8 πύρινα. Υποστηρίζει, έχει τα πάντα, έχει Wi-Fi, 4G, Bluetooth, GPS. Όπως το είδατε, GPS πιάνει πάρα πολύ γρήγορα, δουλεύει πολύ καλά. Φωτεινότητα είναι αρκετή και στον ήλιο φαίνεται πάρα πολύ καλά, όπως είναι στο αυτόματο. Αυτά παιδιά είναι Huawei Honor 4 Play της top εταιρείας Κίνας Huawei, τετραπύρινος, Snapdragon 410 στα 1200 Hz, 1 GB RAM, 8 GB χωρητικότητας. Είναι πολύ καλή όποιος θέλει να πάρει κινητό για τον αυτό του ή να κάνει δώρο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παραμένετε στο κανάλι μας Gadget Span.